Διαμαρτυρίες για χέρι. Παρακτήμησε πρώτα στο πόδι της Αδάμου. Σαλχά. Ωραία πάσα για την Πετκόφσκι. Το σουτ που έγινε. Σαλχά. Ωραία για την Πετκόφσκι. Η Αδάμου στέλνει εκεί που είναι η Σάλχα. Σάλχα για την Πετκόφσκι που είναι γρήγορη. Μπήκε στην περιοχή, έκανε φάουλ. Σάλχα. Περιμένει να δει την κίνηση της Μάλικ. Αφήνει πίσω στην Σάλχα. Αυτή ωραία. Θα χάσει από την Σάλχα. Πέρασε ωραία την πάσα για την Μάλικ.